Μάθαμε πως κάνετε θαύματα. Το καταλαβαίνω, μαντάμ. Εσείς τι φέρετε? Εγώ τίποτης. Του λόγου της από εδώ θέλει τα πάντα. Α, η μικρούλα. Δηλαδή? Δέστε πράγμα που σας φέρνω και θέλω να μου τη δώσετε κούκλα. Gover Garden. Αχ, ναι. Δεν σας καταλαβαίνω, sorry. Γενική ενοικοδόμηση. Πέστε πως είναι Κομμόπολης. Πλημμυροπατήσα και την ξαναχτίζετε. Ρημοτομία, καταλάβατε? Ένα, μαντάμ, παρακαλώ. Μάλιστα. Πρώτον, Ξανθούλα. Γίνεται. Με γούγκλες. Κάθε. Πουλωστό. Δεύτερον, σπιτάκι. Να πάψει να είναι σανίδα του πατώματος. Μάλιστα. Ξέρεις, λεμονάτο. Α, μάλιστα, με ορμόνες. Μάλιστα. Εδώ, λίγο πλάνισμα. Μηχάνημα, ροκάρι. Έγινε και αυτό. Και μεσούλα σκαρπέτο. Και αυτό γίνεται. Ωραία. Η προβιά καθάρισμα. Σοβάτσιμα στο πρόσωπο και στου πέτσι. Έτσι. Ξέρω. Peeling. Άλλα μάτια, τσακίρικα. Τι, να τις βγάλουμε τα μάτια, αυτό είναι δύσκολο. Μα τότε τι φτιάχνετε? Τα μάτια μου είναι ωραία, σαν είναι. Δεν κάνουν τίποτα. Βούλωστο, βουλοκαίρι. Τσόπο, πουλάκι, τσόπο. Δεν μου λέτε, δόντια φτιάχνετε? Δόντια? Ναι, γιατί θέλει και 7 σφραγίσματα. Είμαι σένα. Όχι, αυτό είναι δουλειά των διάτρου, δεν. Ξέρω. Αλλά πού καιρός? Παραγγελία την έχω και πρέπει να την παραδώσω. Εμένα θα μου την αφήσετε εδώ λίγες μέρες και θα σας την παραδώσω στάρ. Κατρίν Ντενεύ. Αχ, ναι, αυτό θέλω. Πάσε φιλοξήρα. Ακούστε κύριε Κολοδόμου. Μάλιστα. Ένα σας λέω, εγώ πρέπει να την πατσάρω. Λοιπόν, αρχίστε. Γκρεμίστε, χτίστε, σοβατίστε, βάλτε μπουρντόζες, βάλτε μπετονιέρες, ανοίξτε δρόμους, απολωτρίως έφυγε, ό,τι θέλεις κάνετε, αρκεί να μου την παραδώσεις να βλέπετε. Να σας μείνετε απολύτως ήσυχοι. Και εγώ θα σας στείλω μια φίλη μου να μην την επιτηρεί γιατί μου γκρίζει. Δεν πιστεύω να τα κόλλει. Λοιπόν,